Συνεχίζουμε δυναμικά. Κατά την προσωπική μου άποψη θα έχουμε εξελίξει πολύ σύντομα. Γενικές πολιτικές μιλώ. Το κίνημα είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε, όπως ξέρετε και εσείς, να το πω αυθόρμητα. Δεν ακολουθεί τις συνηθισμένες δομές των κομμάτων κτλ. Και υπάρχει μια πολύ μεγάλη δραστηριότητα σε επίπεδο αυτοοργάνωσης. Σαφώς και πρέπει να υπάρχουν κάποιες δομές, απλά δεν θα είναι οι κλασικές δομές του παρελθόντος, οι οποίες, όπως έχει καταλάβει και ο κόσμος, σε πολλά σημεία κάπου σταμάτησαν να δουλεύουν. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής, επειδή το Πασόκ πλέον, το Πασόκ το κλασικό, από ό,τι φαίνεται θα αλλάξει αρχηγό, αυτά που λέω δεν ξέρω, πόσο τα πιστεύει δεν ξέρω, μετά από 2 μήνες, υπάρχει πιθανότητα να επανασυγκοληθούν οι δύο χώροι, οι οποίοι δεν είναι απλά εξαίματος, είναι πάνω από αίμα. Σας ενώνει ο χώρος του Πασόκ με τη δημοκρατική παράταξη του Γιώργου Παπανδρέου. Υπάρχει πιθανότητα ένωσης. Έχετε τέτοια ακούσματα, έχετε τέτοιες προσκλήσεις? Δεν έχω ακούσει εγώ κάτι τέτοιο, ούτε έχω αντιληφθεί κάποια τέτοια πρόσκληση. Το θέλετε? Πιστεύετε ότι ο χώρος σας θέλει μια τέτοια, κάτω από κάποιες συνθήκες, τέτοια ένωση? Δεν μπορώ να απαντήσω έτσι εύκολα. Ξέρετε, στην Ελλάδα υπάρχει μια διαχρονική τάση, ας πούμε, αυτό το οποίο ονομάζουμε κέντρο αριστερά, να διασπάται και να επανασυντίθεται από καιρού εις καιρών. Βλέπουμε ένα χώρο ο οποίος είναι το ονομαζόμενο δεξιό τμήμα, ας πούμε, το οποίο είναι συμπαγές συνήθως, με κάποιες αυξομοιώσεις, αλλά είναι πάντα εκεί. Και βλέπουμε και ένα χώρο ο οποίος παραμένει πάντα όπως είναι, που είναι το ΚΚΕ. Εμείς οι υπόλοιποι, ας πούμε, οι κεντροαριστεροί, μετακινούμεθα από εδώ και από εκεί. Άρα δεν ξέρω τι θα γίνει. Αν με ρωτάτε προσωπικά αν έχω ακούσει κάτι τέτοιο, δεν έχω ακούσει κάτι τέτοιο, ότι έχει εκφραστεί κάποια τέτοια άποψη ούτε από το κίνημα ούτε από το Πασόκ. Εγώ δεν προέρχομαι από το Πασόκ. Η οικογένεια σας. Μάλιστα. Πιστεύετε ότι είναι λογικό να γίνει επανασυγκόρηση αυτού του χώρου? Θα προσφέρει περισσότερο σε αυτή τη χώρα ή θα κάνει κακό? Αν η ερώτησή σας είναι συναισθηματική, θα απαντήσω ότι ναι, με το Πασόκ όπως το ήξερε η οικογένειά μου, που είναι το Πασόκ του παρελθόντος, με το μπρίο, με το πάθος, με τα οράματα που είχε ο Ανδρέας Παπανδρέου. Αυτό το κομμάτι που λέμε, ας πούμε, το τότε Πασόκ, πιστεύω ότι εκφράζεται από το όραμα της σκέψης και της δράσης του Γιώργου του Παπανδρέου. Αν με ρωτάτε για το Πασόκ του κυρίου Βενιζέλου, όπως αυτό κατέληξε να είναι η πατερίτσα της δεξιάς, δεν έχει καμία σχέση με το Πασόκ που ήξερα εγώ τουλάχιστον. Συνέδριο θα γίνει? Συνέδριο θα γίνει, βεβαίως. Οπότε έχετε κλείσει κάποιο χρόνο περίπου, μέσα στο Μάιο? Όχι ακόμα, αλλά θα είναι σύντομα.